πόσο έτοιμοι είστε για αυτό το νέο όμορφο λαχταριστό βίντεο της Handybrand. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο, καλησπέρα σε όλα τα handy αστέρια, κορίτσια, αγόρια, παιδιά, όλοι μαζί, τα σκυλάκια μας, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα? Έτσι κάτι διαφορετικό, κάτι που το θέλατε και για τα αγόρια σας και για τα κορίτσια σας και για αυτούς τους casual τύπους κορίτσια και αγόρια, ξέρετε τώρα. Είναι αυτά τα ωραία τα χιαστή σακίδια που χωράνε τα πάντα και είναι πρακτικά. Δείτε εδώ μία ομορφιά, δείτε εδώ λιγάκι μια σακιδιάρα. Τώρα οι ονομασίες παίζονται γι' αυτό. Βασικά το φοράμε εδώ στο στήθος μπροστά, ο ημάντας βοηθάει να είναι από πίσω και έχει τα πάντα. Πάμε να τα δούμε μαζί τι έχει αυτή η καινούργια τσάντα της Handybrand. Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο τσεπάκι για το κινητό μας, ώστε να είναι εύχριστο για μας και να το βρίσκουμε εύκολα. Δημιουργείται εδώ μια ωραία θήκη, όπως βλέπετε, για να έχουμε αρκετά πράγματα. Ανοίγει σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ, και έχουμε μέσα και φερμουάρ. Να το δούμε όλο. Βλέπετε? Είναι φανταστική. Εγώ θέλω να σας πω ότι όσο κι αν είναι αντρική, μου αρέσει σε καθημερινά, με μία φόρμα, με ένα κάτι, με μια βόλτα με το τζοπάνι, τον ωραίο το σκύλο μου, εγώ αυτό το σαντάκι θα το κρατούσα άνετα. Άρα είναι αυτό εδώ το στυλ, για να ξέρετε, φοριέται από εδώ, αλλά αν θέλεις μπορεί να το φορέσεις και πίσω στην πλάτη. Τι γίνεται τώρα? Να δούμε τα δικά μας κομμάτια. Εδώ έχουμε να πλέξουμε κομμάτια. Ευθεία κομμάτια. Όπως τη βλέπετε την τσάντα, θα τη σχεδιάσουμε μαζί βήμα-βήμα. Πόσα είναι τα κομμάτια? Για να τα δούμε μαζί. Είναι το κομμάτι το μπροστινό από το φερμουάρ μέχρι μπροστά. Είναι η πλάτη, εδώ, αυτό το κομμάτι, μόνο του. Είναι το περιμετρικό πλαϊνά και πάτος άλλο ένα. Και το κομμάτι εδώ πάνω που θα ενωθεί πάλι το φερμουάρ. Βήμα-βήμα λοιπόν μαζί μπορούμε να τα δούμε όλα αυτά. Οι τελικές διαστάσεις της τσάντας είναι 38 εκατοστά ύψος και 24 εκατοστά είναι το πλάτος της. Πάμε να δούμε λοιπόν τι υλικά θα χρειαστούμε και να ξεκινήσουμε το πλέξιμο που μου έχει λείψει. Λοιπόν, θα χρειαστούμε τη βάση τη νέα της Handybrand, αυτό το κομμάτι, που μπορείτε να σκεφτείτε κι άλλου είδους τσάντες να φτιάξετε, να ξέρετε, με αυτό, πέρα από αυτό που σας έχω φτιάξει εγώ. Είναι ο ημάντας μαζί που έχει το μπουκονάκι για το πάνω σημείο με το γάτζο και κάτω γάτζο. Θα χρειαστούμε 3 κομμάτια από το νήμα καρδούλα, δηλαδή 600 γραμμάρια σύνολο, ένα φερμουαράκι ραπτικής, ένα ωραίο μεταλλικό ημίκυκλο που θα πιάσουμε στο πλάι τον ημάντα από εδώ. Θα χρειαστούμε λίγη φόδρα, περίπου 50 εκατοστά από το μέτρο ολόκληρο, μία κλωστή πολυεστερική, λίγο καμβά οπωσδήποτε, και φυσικά όλα τα ραπτικά, το ψαλίδι μας, τη βελόνα μπετονιά, τα μάρκερ, τη μεζούρα, να σας τα δείξω όλα, και φυσικά τα φανταστικά εργονομικά βελονάκια της Handybrand νούμερο 3,5 και νούμερο 4 που θα πλέξουμε. Τα βάζω όλα στην άκρη και πάμε να πλέξουμε. Θα έχω εδώ τα κομμάτια, τις οδηγίες που μπορείτε να πάρετε και από εμάς για τα 3 κομμάτια, πλάτη μπροστινό και πάνω μπροστινό, που θέλουν λιγάκι τις αυξήσεις και τις μειώσεις τους. Πάμε λιγάκι να σας δείξω τα κομμάτια έτοιμα για να κατανοήσουμε τι θα κάνουμε και να είστε κι εσείς μαζί μου. Λοιπόν, αυτό είναι το μπροστινό κομμάτι, έτσι θα το ονομάσουμε. Αυτό είναι η πλάτη, αυτό είναι το περιμετρικό. Και μας λείπει το πάνω κομμάτι που είναι αυτό εδώ για να το κατανοήσουμε, που θα πρέπει να φτάσουμε να το κάνουμε κάπως έτσι και θα δούμε βήμα-βήμα. Λοιπόν, θα σας ξεκινήσω με το μπροστινό κομμάτι, που θέλω να σας πω ότι το μπροστινό κομμάτι μέχρι και την 35 σειρά, δηλαδή μέχρι εδώ, είναι το ίδιο ακριβώς με την πλάτη. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε για να ξεκινήσουμε το μπροστινό κομμάτι και ταυτόχρονα θα δείτε και μέχρι την 35 σειρά αυξήσεις και μειώσεις και όλη την τεχνική για να μας βγει το κομμάτι αυτό και της πλάτης ταυτόχρονα. Νούμερο 4, λίγο νήμα εδώ, σίγουρα έχω ένα κουβαράκι τυλιγμένο, μην ξεχνάμε το νήμα θέλει τύλιγμα που λέμε. Λοιπόν, και πάμε. Το αφήνω αυτό στην άκρη. Και θα έχω εδώ μπροστά τις οδηγίες μου. Για να δημιουργήσουμε λοιπόν το μπροστινό κομμάτι, είναι αυτό εδώ, θα πρέπει να ξεκινήσουμε στο κάτω μέρος με 25 γαϊτανάκια συν 1.
Απευθείας στην επόμενη σειρά θα έχουμε και αύξηση. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τα 25 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 21, 22, 23, 24, 25, συν 1. Απευθείας στην πρώτη σειρά κάνω αυξήσεις για να μπορέσω να έχω στο τέλος 27 θυλάκια. Άρα, στο πρώτο θυλάκι θα βάλω 2 άριχτα, 1. Συνεχίζω με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι, μέχρι να φτάσω στο προτελευταίο που θα βάλω πάλι 2 άριχτα για να ολοκληρώσω τις αυξήσεις της πρώτης σειράς. Στο τελευταίο μας λοιπόν εδώ γαϊτανάκι θα βάλουμε πάλι 2 άριχτα, ώστε με αυτόν τον τρόπο τα θυλάκια μας έχουν γίνει 27. Λοιπόν, με 27 θυλάκια και με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι, άρα 27 άριχτα, συνεχίζουμε μέχρι την 28η σειρά. Αν μετρήσετε, είναι μέχρι εδώ περίπου οι σειρές που θα κάνουμε και είναι 20 εκατοστά. Αυτό που θέλω λοιπόν να μετρήσετε, θα συνεχίσουμε λοιπόν με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι και την 28η σειρά και ύψος καλό είναι να έχετε 20 εκατοστά. Αν θέλετε δηλαδή να κάνετε αυτό το ύψος το 38, εδώ είναι το σημείο που αν σας έχει βγει λίγο λιγότερο σε ύψος και είναι 25, ή λίγο παραπάνω, μειώστε ή προσθέστε σειρά που ακόμα δεν έχει αυξήσεις. Άρα, 20 εκατοστά ύψος, 28η σειρά. Πώς αλλάζουμε σειρά για τα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα να πλέκουνε? Σηκώνουμε πάντα 1 γαϊτανάκι στον αέρα όταν έχουμε ευθεία να πλέξουμε πλεχτό. Γυρνάμε και πάμε και ολοκληρώνουμε 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Πιάνουμε όλο μας το θυλάκι εδώ, όλο μαζί και ολοκληρώνουμε από 1 άριχτο. Θα αφήσω αυτό το κομμάτι και θα πάρω το κομμάτι που έχω φτάσει μέχρι την 28η σειρά. Λοιπόν, πάμε λιγάκι να το βρούμε, είναι εδώ, έχει και το ωραίο το κουβαράκι μαζί. Αυτό θα ολοκληρώσετε εσείς. Και πάμε να δούμε από εδώ και πάνω για να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Θα βγάλω το μάρκερ μου. Λοιπόν, 28η σειρά. Εμείς έχουμε να πλέξουμε, είμαστε εδώ δηλαδή. Έχουμε να πλέξουμε αυτή τη στιγμή, να φτάσουμε μέχρι τη 37 σειρά. Είμαστε 28η και θα κάνουμε μέχρι τη 37 σειρά. Αυτή τη στιγμή είμαστε 27 γαϊτανάκια και εδώ στο τελικό θα έχουμε φτάσει 17 γαϊτανάκια, 17 θυλάκια δηλαδή στην ουσία, για να μην σας μπερδεύω με τα γαϊτανάκια. Θυλάκια. Το πιάσαμε? Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα γίνονται οι μειώσεις στο συγκεκριμένο κομμάτι της τσάντας. Λοιπόν, σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να ολοκληρώσουμε την 21η σειρά του πλεχτού μας. Οι μειώσεις εδώ θα γίνονται με αυτόν τον τρόπο και θα δείτε και πόσο ωραίο θα βγαίνει το πλεχτό και πιο όμορφο για να πάρει αυτή την κλίση που θέλουμε. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι εδώ, με το βελονάκι μας. Κρατάμε όπως είναι το θυλάκι, μπαίνουμε στο επόμενο, εδώ. Στο κάνω όσο πιο αργά μπορώ, στο ένα του θυλάκι. Εδώ. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε τα 2 θυλάκια
στο βελονάκι μας. Τώρα θα πάρουμε νήμα, θα κλείσουμε τα πρώτα δύο, άρα έτσι έχουμε κάνει μείωση. Παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα επόμενα δύο που έχει το βελονάκι. Συνεχίζουμε κανονικά με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, μέχρι να φτάσουμε πάλι στα δύο τελευταία θυλάκια και να επαναλάβουμε την μείωση που μόλις είδαμε. Θέλω να σας πω το νήμα καρδούλα για αυτού του είδους τις τσάντες που είναι σταθερό, δηλαδή ακόμα και στο άριχτο είναι στα κάτω νήμα. Ναι μεν θα βάλουμε καμβά, ναι μεν θα βάλουμε φόδρα, αλλά από μόνο του το πλεχτό είναι όσο στα κάτω χρειάζεται και δεν κάνει κοιλιά. Είχε λείψει το άριχτο. Μόνο αυτό θα σας πω. Πόσο ωραίο και πόσο απλή πλέξη και πόσο όμορφη πλέξη. Εδώ λοιπόν έχουμε άλλο ένα για να μείνουν δύο θυλάκια στο τέλος και πάμε να επαναλάβουμε τη μείωσή μας. Μπαίνουμε εδώ στο πρώτο, με προσοχή γιατί εδώ είναι λίγο σφιχτό το άριχτο, για το δικό μου χέρι σφιχτό. Μπαίνουμε και στο επόμενο, κλείνουμε τα πρώτα δύο, έκλεισα το πρώτο, κλείνω το δεύτερο, παίρνω νήμα, κλείνω και τα επόμενα δύο. Λοιπόν, από εδώ και πέρα τι έχουμε να κάνουμε, ακούστε. Είναι δύο σειρές χωρίς μείωση, κάναμε μία σειρά με μείωση. Θα έχουμε δύο σειρές χωρίς μείωση και θα επαναλαμβάνουμε τη μείωση. Που σημαίνει έχουμε κάθε τρίτη σειρά έχουμε μείωση. Την μείωση που μόλις είδατε. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή εγώ πρέπει να ξεκινήσω μία σειρά κανονικά, θα σηκώσω ένα άριχτο και δεν θα κάνω μείωση για τις επόμενες δύο σειρές. Θα μπαίνω κανονικά στο θυλάκι μου, εδώ. Με τον τρόπο λοιπόν αυτό, αυτή η σειρά δεν έχει μειώσεις. Πάμε όμως να στο εξηγήσω λιγάκι πιο αναλυτικά πότε κάνουμε μείωση και πότε δεν κάνουμε. Λοιπόν, η 29η σειρά μόλις έκανα από κάτω είχε τις μειώσεις της και έτσι από 27 άριχτα φτάσαμε τα 25 άριχτα. Οι επόμενες δύο σειρές, αυτή που πλέκω η 30 και η 31, θα παραμείνουν με 25 άριχτα. Η 32 σειρά μετά θα έχει πάλι μείωση που θα φτάσουμε στα 23 άριχτα. Άρα συνεχίζουμε αυτό το μοτίβο μειώσεων, δηλαδή κάθε τρίτη σειρά μείωση μέχρι τη 35 σειρά. Μία σειρά μείωση, δύο σειρές χωρίς μείωση. Το καταλάβαμε αγόρια μου? Ωραία, χαίρομαι πολύ. Αυτό θα γίνει μέχρι τα 35, μέχρι τη 35η σειρά, που εκεί θα πρέπει να έχετε 21 άριχτα. Και τι μένει μετά? Δύο σειρούλες, που και οι δύο σειρούλες θα έχουν μείωση. Είναι δηλαδή οι δύο τελευταίες σειρές εδώ, αυτή και αυτή, οι δύο τελευταίες που θα έχουν και οι δύο. Η 36 και η 37 σειρά θα έχουν και οι δύο μειώσεις, που σημαίνει η 36 σειρά θα έχει 19 θυλάκια και η 37 σειρά και η τελική θα έχει 17 θυλάκια και τελικό ύψος 27 εκατοστά. Φυσικά μετά μένει και να κάνουμε και το περιμετρικό άριχτο, που με το περιμετρικό άριχτο θα φτάσουμε 28 εκατοστά. Το πιάσαμε? Το πιάσαμε, εύκολο ήταν αυτό. Αυτό είναι το εύκολο κομμάτι. Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι θα σας εξηγήσω τι θα κάνουμε σε όλα τα κομμάτια για να μην το επαναλάβουμε και μετά. Σε κάθε κομμάτι λοιπόν θα βάλετε τον καμβά του με τον τρόπο εδώ που θα σας δείξω. Θα τις βγάλω τις καρφιτσούλες. Σας παραπέμπω στο βίντεο που έχουμε δείξει φόδρες και στακάρισμα τσάντας, που είναι αναλυτικότατο για να δείτε τσάντες καλαθάκι αλλά και τσάντες που είναι ευθεία. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο το άριχτο, το περιμετρικό άριχτο θα πιάσετε και τον καμβά. Σε όλα τα κομμάτια μπορείτε να ενώσετε τη φόδρα, δηλαδή εδώ
θα μπορούσαμε να είχαμε ενώσει όλη τη φόδρα, δεν θα μας πείραζε. Στο κομμάτι το περιμετρικό πάλι να ενώσετε τη φόδρα δεν μας πειράζει. Στο κομμάτι το μπροστινό, αυτό που θέλω να κάνετε, γιατί έχουμε να κάνουμε ραπτική εδώ με το φερμουάρ, το πάνω σημείο θα μου πάτε μέχρι τα 20 εκατοστά που είναι εδώ και που δεν έχει μειώσεις και λίγο πιο κάτω θα ράψετε τη φόδρα σας και την επάνω θα την αφήσετε ανοιχτή με τον τρόπο που σας δείχνω εδώ. Όλα τα άλλα κομμάτια θα τα ετοιμάσετε κανονικά με το περιμετρικό τους άριχτο, με τα όλα τους, με τους καμβάδες σου, με τις φόδρες σου για να ενωθεί η τσάντα στο τέλος. Λοιπόν, φεύγουμε από αυτό το κομμάτι, να εξηγήσω κάτι για την πλάτη τώρα που δεν σας το εξήγησα όσο πρέπει. Μέχρι και την 35 σειρά όπως σας είπα, άρα μέχρι και εκεί που κάνουμε τις μειώσεις, αφήνουμε τις δύο τελευταίες σειρές που έχει το μπροστινό κομμάτι, μέχρι την 35 σειρά, τα πράγματα στην πλάτη είναι τα ίδια. Και πάμε να δούμε τώρα πώς θα κάνουμε το πίσω κομμάτι και πώς είναι οι μειώσεις για την πλάτη. Μετά την 35 σειρά λοιπόν, όπως είπαμε στο μπροστινό κομμάτι, θα πρέπει κάθε τρίτη σειρά να μου βάζετε μειώσεις. Συνεχίζουμε δηλαδή το ίδιο μέχρι και την 50η σειρά. Η 50η σειρά είναι η τρίτη από το τέλος. Έχουμε ακόμα την 51 σειρά που θα έχουμε φτάσει στα 11 άριχτα και δεν θα έχει μειώσεις και είναι και η 52 η τελευταία σειρά που έχει πάλι μειώσεις. Όταν λέμε μειώσεις εννοούμε πάντα μία στην αρχή και μία στο τέλος όπως είδαμε ακριβώς και στο μπροστινό κομμάτι. Και εδώ στην 52 σειρά θα έχουμε τελικό 9 άριχτα. Άρα στην ουσία για την πλάτη έχουμε 52 σειρές και εκατοστά 37 εκατοστά, 52 σειρές λοιπόν και 37 εκατοστά ύψος. Πάμε τώρα σε αυτά που είναι τα δύσκολα. Ή μάλλον να σας πω κάτι πριν σας πάω στο δύσκολο, ας το πούμε δύσκολο, μην σας φοβήσω, θα κάνουμε και το περιμετρικό. Εύκολα τώρα για σας αυτά. Εδώ με παρακολουθείτε πόσα χρόνια είμαστε ρε αγόρια εδώ πέρα στο YouTube, αυτό το μεγάλο κάναλο. 3 χρόνια, 2 χρόνια, δεν ξέρω, έχουμε κάνει. Αυτό τώρα θα φοβηθούμε. Λοιπόν, το περιμετρικό έχουμε ξεκινήσει και έχουμε βάλει σε αυτό το σημείο εδώ 7 γαϊτανάκια συν 1. Δεν θέλει να σας δείξω γαϊτανάκια, θα κάνω μάθημα και θα μαλώσω. 7 συν 1 γαϊτανάκια και προχωράμε χωρίς μειώσεις, χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε ύψος 59 εκατοστά. Εδώ, εντάξει, με το περιμετρικό του φτάνει 59. Δηλαδή, λίγο πριν το περιμετρικό θα είστε περίπου στα 58. Μην το κάνετε μεγαλύτερο, γι' αυτό σας λέω εκατοστά. Μην το κάνετε μικρότερο, γιατί παίζει ρόλο αυτό από πού θα ξεκινήσει και τι μήκος θα έχει. Θέλουμε με το περιμετρικό 59 εκατοστά. Στακάρουμε φυσικά και αυτό το κομμάτι, το περιμετρικό γίνεται πάντα με τον καμβά και βάζουμε και φόδρα και σε αυτό το κομμάτι. Είδατε πόσο εύκολα πλέξαμε 3 κομμάτια. Λοιπόν, τα αφήνω εδώ. Και πάμε τώρα στο κομμάτι που μας ενδιαφέρει πιο πολύ και έχει αυτές εδώ τις τσαχπινιές. Πώς θα γίνει για να μας βγει αυτή η ομορφιά. Και φυσικά τα ενώματα της τσάντας. Πάμε λοιπόν μπροστινό κομμάτι εδώ, μπροστινό και πάνω. Θα κόψω από το νήμα αυτό που έπλεκα πριν. Εδώ. Και πάμε να δούμε λιγάκι τι κάνουμε. Εδώ θα το δούμε και πιο αναλυτικά για να σας βοηθήσω. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν να φτιάξουμε αυτό εδώ την ομορφιά, βλέπετε πώς φαίνεται, θα ξεκινήσουμε με 2 κομμάτια χωριστά. Δεν θα πλέξουμε ομοιόμορφα, θα παίξουμε αυτό μόνο του και αυτό μόνο του. Πώς το κάνουμε αυτό? Ξεκινάμε με 5 γαϊτανάκια στον αέρα συν 1. 1, 2, 3, 4, 5, συν 1 και συνεχίζουμε τις σειρές μας με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να κάνουμε το πρώτο κομμάτι 10 σειρές . Δέκα σειρές ή 8 εκατοστά. Κανονικά, αυτό που έχουμε μάθει, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεχτό μας. Το πρώτο κομμάτι είναι 10 σειρές ή 8 εκατοστά.
Συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο που γνωρίζουμε όλες πολύ καλά πώς το κάνουμε και δημιουργώ και άλλο ένα κομμάτι. Η διαφορά τους είναι ότι το δεύτερο κομμάτι θα είναι 11 σειρές ή περίπου 8,5-9 εκατοστά. Έχουμε το κομμάτι που έχει 10 σειρές και το κομμάτι που έχει 11 σειρές. Εδώ είμαστε. Πάμε τώρα να δούμε τι θα κάνουμε. Σηκώνουμε στο κομμάτι που είμαστε στο βελονάκι μας εδώ. Να υπενθυμίσω, στο πρώτο κομμάτι κόβουμε το νήμα και το στερεώνουμε, έτσι το καταλαβαίνουμε. Κοιτάξτε, το δεν έχει νήμα. Εδώ παραμένουμε στο σημείο εδώ με το βελονάκι και από την 11η σειρά και μετά σηκώνουμε 19 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Όπως είμαστε εδώ λοιπόν, πάμε στο κομμάτι αυτό με τις 10 σειρές. Συγγνώμη, το είχα και ανάποδα. Εδώ. Και αρχίζουμε να συνεχίσουμε αυτή την 11η σειρά. Κανονικά. Ένα άριχτο σε κάθε φυλάκι. Άρα, αν τα μετρήσουμε, πόσα θυλάκια έχουμε? 5 και 5 και 19, που σημαίνει σύνολο είναι 29. Η επόμενη σειρά που θα τη μετράμε και για πρώτη από εδώ και πέρα, μία σειρά δηλαδή, θα έχει από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα κάνουμε 29 άριχτα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να ολοκληρώσουμε σε κάθε θυλάκι ένα άριχτο. Μετρήστε και λίγο εδώ, να είστε σίγουροι ότι κάποιο δεν το φάγατε, ξέρετε τώρα. Μη σας μπερδέψουν τα θυλάκια, εδώ με υπομονή θα τα τελειώσετε όλα τα θυλάκια, θα μπαίνετε και στα δύο, θα αφήνετε τον εύρο από κάτω. Βλέπετε, με προσοχή, έχει μια δυσκολία παραπάνω και αυτό το κάνουμε για να δείχνει όμορφο, δεν μπορεί να μπείτε μέσα και να πιάσετε τη μία γραμμούλα, θα πρέπει να πιάσετε και τα δύο. Δείτε, έχω πιάσει τα δύο και από κάτω έχει μείνει το νεύρο από το γαϊτανάκι, το βλέπετε εδώ. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο και ολοκληρώνω από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, τελειώσαμε την πρώτη σειρά με τα άριχτα και πάμε στη δεύτερη σειρά του σχεδίου μας. Εδώ δηλαδή, από εδώ είναι η πρώτη και μετά η δεύτερη. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, η δεύτερη σειρά έχει και μειώσεις. Τα 29 θυλάκια θα πρέπει να γίνουν 27. Οι μειώσεις εδώ θα είναι διαφορετικές. Αφήνουμε άπλεκο το πρώτο θυλάκι, πάμε στο δεύτερο και κάνουμε ένα άριχτο. Με αυτόν τον τρόπο έγινε και η μείωσή μας. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στα δύο τελευταία θυλάκια της σειράς. Λοιπόν, ένα άριχτο. Έχουν μείνει τα δύο τελευταία θυλάκια και για να γίνει η μείωσή μας σε αυτή τη σειρά θα αφήσουμε άπλεκο το προτελευταίο και θα κάνουμε ένα άριχτο στο τελευταίο. Με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώσαμε και τη μείωση στο τέλος της σειράς. Η δεύτερη σειρά λοιπόν είναι με 27 θυλάκια. Συνεχίζουμε το ίδιο ακριβώς pattern, μοτίβο, όπως θέλετε να το πείτε, μέχρι την ένατη σειρά. Η μία σειρά είναι με μειώσεις και η δεύτερη σειρά χωρίς μειώσεις μέχρι την ένατη σειρά που θα είναι χωρίς μειώσεις και θα έχει 21 άριχτα.
Σημαίνει λοιπόν ότι εγώ από εδώ και πέρα, εφόσον η δεύτερη σειρά είχε μειώσεις, η τρίτη μου σειρά δεν θα έχει μειώσεις, θα συνεχίσω με 27 άριχτα, η τέταρτη μου σειρά θα γίνει 25 άριχτα και ούτω καθεξής, μέχρι να φτάσουμε στην 8η σειρά που θα είναι οι μειώσεις και θα έχει 21 άριχτα και η ένατη που θα έχει 21 άριχτα. Από εκεί και πέρα η δέκατη, για να σου το εξηγήσω εδώ, η 10η, 11, 12, 13, 14, 15 σειρά είναι όλες με μειώσεις. Δηλαδή 2, 4, 6. Οι 6 λοιπόν τελευταίες σειρές έχουν όλες από μία μείωση στην αρχή και μία μείωση στο τέλος. Η 10η θα έχει 19 άριχτα, συγγνώμη γι' αυτό. Η 11 σειρά θα έχει 17 άριχτα. Η 12η 15 άριχτα, η 13η 13 άριχτα, η 14η 11 άριχτα, η 15η και τελευταία με τις μειώσεις θα πάει 9 άριχτα. Και τελειώσαμε. Αυτό που θέλω απλά να προσέξετε καλά, το κομμάτι από την πρώτη μέχρι και τη 15 σειρά, 15η, θα πρέπει να είναι 11 εκατοστά ύψος. Λίγο προσοχή σε αυτό. Τώρα, σε αυτό το κομμάτι, τι θα μου κάνετε? Μόλις το ολοκληρώσετε, γιατί εδώ θα δούμε τώρα το περιμετρικό του μαζί, είναι λίγο διαφορετικό από τα υπόλοιπα κομμάτια που είδαμε. Εδώ σε αυτό το σημείο μπορεί να βάλετε ένα κομμάτι καμβά πιο μέσα από το πλεχτό, που δεν θα το βάλουμε μαζί με το περιμετρικό άριχτο. Θέλω να κόψετε ένα κομμάτι καμβά, πλαστικό καμβά εννοούμε όπως είναι αυτό, ή όποιος ξέρει τα υπόλοιπα σκληρητικά της Handybrand, Dermaprent, Salpa, θα σας τα βάλω και στο link από κάτω, και θα το ράψετε με το ίδιο το νήμα και τη βελόνα μπετονιά, όχι με το άριχτο. Το άριχτο θα γίνει μόνο του. Και πάμε να δούμε πώς γίνεται το άριχτο σε αυτό εδώ το κομμάτι. Βγάζουμε το μάρκερ στο έτοιμο. Δεν θα μου κάνετε περιμετρικό στο επάνω κομμάτι. Δηλαδή σε αυτό εδώ το σημείο που θα ενωθούν τα δερμάτινα, η γάτζη και το μπουκονάκι εδώ με τις τρυπούλες, εδώ δεν θα κάνετε περιμετρικό, θα μείνει ανοιχτό ακόμα και στο ένωμα που θα κάνουμε μετά. Θέλω λοιπόν σε αυτό το σημείο, κατά κάποιο τρόπο όπως θα κάνετε το περιμετρικό, να μου τρώτε ένα θυλάκι. Εδώ σας θέλω λίγο φαγανές. Λοιπόν, πάμε λιγάκι να δείτε τι εννοώ. Θα προχωρήσω εδώ και περίπου όπου είχαμε μείωση, εδώ βλέπετε, θα κάνετε δηλαδή τα δύο εδώ μαζί και θα μου αφήνετε λίγο και θα τεντώνετε σε αυτό το σημείο, δεν θα το πλέκετε και θα πηγαίνετε παρακάτω. Ένα θυλάκι άπλεκο στην ουσία, γιατί θέλω να κάνει κουρμπίτσα αυτό εδώ. Προχωράω λοιπόν εδώ κανονικά και μπαίνω και κάπου όπου βλέπω με το μάτι μου θέλω λοιπόν να τραβάει. Θα αφήνω κενό, θα πηγαίνω λίγο πιο κάτω και θα κάνω το περιμετρικό μου με αυτόν τον τρόπο. Είναι δηλαδή σαν να κάνω δύο άριχτα και το ένα να το αφήνω άπλεκο, να αφήνω ένα κενό, ώστε έτσι να τεντώσει το πλεχτό μου και να αρχίσει να κάνει αυτή την ωραία κουρμπίτσα που θέλουμε. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο, σαν να κάνω δύο, ένα εδώ το κενό το αφήνω άπλεκο, πάω παρακάτω και σε λίγο θα δείτε πώς από μόνο του αρχίζει και μαζεύει το πλεχτό μου. Συνεχίζουμε κανονικά, σε αυτό το κομμάτι δεν θα αφήνουμε άπλεκο ένα θυλάκι, κάνουμε κανονικά το περιμετρικό μας, δεν θέλουμε να μαζεύει το πλεχτό μας σε αυτό το κομμάτι, το θέλουμε ίσιο και όμορφο. Και πάμε να σας δείξω τι περιμετρικό θα κάνουμε σε κάθε γωνία του πλεχτού μας. Λοιπόν, για να κάτσει ωραία το πλεχτό μας, εδώ στη γωνία θέλω να βάλετε ένα άριχτο, ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ένα άριχτο ακόμα στη γωνία.
Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσω στην επόμενη γωνία. Εδώ. Στη γωνία μου λοιπόν θα κάνω ένα άριχτο, ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ένα άριχτο ξανά στο ίδιο σημείο. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο και επαναλαμβάνω και από την άλλη πλευρά. Και σε αυτήν τη γωνία εδώ, γιατί γωνίες έχουμε για να καταλάβουμε, μία εδώ, έχουμε και εδώ, έχουμε και εδώ, εδώ και εδώ. Και σε αυτήν εδώ τη γωνία πάλι θα μου κάνετε με τον ίδιο τρόπο ένα άριχτο, ένα γαϊτανάκι, ένα άριχτο. Και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο, να κλείσουμε τον ήμο μας, να το κόψουμε και να ενώσουμε. Κλασικά δηλαδή, όπως κάνουμε ένα περιμετρικό άριχτο. Σε αυτό το σημείο έχουμε ολοκληρώσει όλα τα κομμάτια των πλεχτών. Τι μας έχει μείνει τώρα? Έχει μείνει το φερμουάρ, έχουν μείνει τα ενώματα που είναι και αυτά πολύ σημαντικά σε αυτή την τσάντα και να επισημάνω και κάτι άλλο που μάλλον θα σας βοηθήσει και σε αυτό το κομμάτι, το πάνω, θα βάλετε τη φόδρα μετά το περιμετρικό με τον κλασικό τρόπο που ξέρουμε και συμβουλή στο κάτω κομμάτι εδώ μην ενώσετε τη φόδρα και σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή τα δύο κομμάτια που θέλουμε για να δημιουργήσουμε το πάνω μέρος, αυτό το κομμάτι και το πάνω, τη φόδρα θα την αφήσουμε εδώ άραφτη στο πάνω για να μπορέσουμε να βάλουμε σωστά το φερμουάρ. Πάμε όμως πια στο κομμάτι να δούμε πώς θα ενώσουμε αυτή την τσάντα και πώς θα ράψουμε τα δερμάτινά της. Λοιπόν, τι πλέκαμε τόση ώρα κορίτσια μου? 4 ωραία κομμάτια στακαρισμένα, φοδραρισμένα κανονικά για σας όπως είπαμε. Αυτή είναι η πλάτη, αυτό είναι το μπροστινό, το περιμετρικό μας και το πάνω κομμάτι εδώ που ετοιμάσαμε τελευταίο. Τι θα χρειαστούμε για αρχή? Θα αφήσω την πλάτη στην άκρη. Για αρχή θα ξεκινήσουμε από εδώ, όπως και αυτό θα είναι το τελευταίο που θα ενώσουμε. Θα σας πω βήμα-βήμα πώς ενώνουμε. Εδώ που έχω βάλει τα μάρκερ είναι 19 εκατοστά από το κάτω μέρος, εδώ. Όχι 20 που αρχίζουν οι μειώσεις, λίγο πιο κάτω το θέλουμε. Αν το δείτε, έχω ενώσει εδώ λίγο πιο κάτω από εκεί που ξεκινάνε οι μειώσεις. Θέλουμε δηλαδή 1 εκατοστό με 2 θυλάκια, δηλαδή περίπου πιο κάτω. Εγώ θα το βάλω λίγο εδώ έτσι για να μπορείτε να το βλέπετε. Αυτή είναι και η πρώτη ένωση που πρέπει να κάνουμε στο πλεχτό μας. Ξεκινάμε λοιπόν κανονικά. Θα πάω από το δεύτερο για να μην μου σηκώνεται εδώ το πλεχτό μου. Με τον κλασικό τρόπο που έχουμε μάθει θα αφήσω λίγο νήμα από μέσα. Εδώ θα μπαίνουμε στο ένα θυλάκι στη γραμμούλα και στο άλλο θυλάκι και θα πάμε περιμετρικά να το ενώσουμε όλο. Εδώ. Θα έχετε λίγο προσοχή στις γωνίες σας. Όλα τα κομμάτια είναι ωραία στακαρισμένα, άρα στέκονται και βοηθάνε να ράψουμε. Αυτή την ένωση θέλω σε αυτό το κομμάτι. Θα μου προχωρήσετε λοιπόν με αυτό τον τρόπο γύρω-γύρω. Στις γωνίες θα δίνετε λίγο αέρα στο ένωμά σας. Μπορεί να μπείτε και 2 φορές αν χρειαστεί για να μην τραβήξει το πλεχτό και πάτε μέχρι το επόμενο σημείο που θέλουμε πάλι η άλλη άκρη να είναι ακριβώς εκεί που είναι στο μάρκερ στα 19 εκατοστά. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Το επόμενο μας βήμα είναι το φερμουάρ. Δηλαδή, θα πάρουμε το φερμουάρ, που το φερμουάρ, αν βλέπετε στην έτοιμη τσάντα, είναι στο πάνω κομμάτι και στο κάτω. Θα ενώσουμε, έχουμε αφήσει ανοιχτή τη φόδρα, θα μου πάρετε με ωραίες καρφιτσούλες από αυτό εδώ το σημείο που ξεκινάνε τα μάρκερ και η μείωση, θα το στερεώσετε πολύ ωραία σε όλα τα σημεία για όποιον δεν ξέρει πώς βάζουμε φερμουάρ. Σας έχω βίντεο για φερμουάρ, δείτε τα, θα σας βάλω και τα link από κάτω. Θα ράψουμε πρώτα το φερμουάρ λοιπόν γύρω-γύρω, εδώ, τη μία του πλευρά, από μέσα και μετά μπορείτε να ράψετε και τη φόδρα από πάνω. Θα σας δείξω τις λεπτομέρειες του αποτελέσματος μετά.
Θέλω αυτό εδώ λιγάκι το αποτέλεσμα, δηλαδή τη φόδρα μετά θα τη ράβετε ενώ έχει ραφτεί το φερμουάρ. Επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα είναι να πάρουμε το δερμάτινο στοιχείο, πριν ενώσουμε πλάτες ή οτιδήποτε, και να το τοποθετήσουμε εδώ πάνω, ενώ είναι όλα τα υπόλοιπα όπως σας τα έδειξα, περιμετρικό και φερμουάρ ραμμένα. Στο περιμετρικό, σε κάθε τρύπα, θα πρέπει να μου κάνετε 2 άριχτα. Σας έχω αφήσει 2 τρυπούλες για να δούμε πώς βάζουμε τα άριχτα. Θέλουμε 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα, ακόμα και στις γωνίες 2 άριχτα, δεν θέλει 3, 2 σε κάθε τρυπούλα. Εδώ μπαίνουμε με το βελονάκι νούμερο 3,5 της Handy Brand, το πιο μικρό λίγο, που βοηθάει να ολοκληρώσουμε εδώ τη δουλίτσα στις τρυπούλες. Εδώ. Κόβουμε ωραία το νήμα μας. Θα το στερεώσουμε στο πίσω σημείο. Έχουμε γεμίσει κλωστές, γίνεται χαμός τώρα. Θα χρειαστείτε ένα τραπέζι, μη σας πω της τραπεζαρίας. Της κουζίνας δεν φτάνει για το ένομα. Πρέπει να απλωθείτε λίγο ρε κορίτσια. Λοιπόν, στερεώνω λίγο για να μην χάνουμε χρόνο με αυτό. Εδώ. Κόβω το νήμα και πάμε να δούμε λιγάκι πώς θα γίνει η ένωση σε αυτό εδώ το κομμάτι. Αφήστε αυτό, πείτε ότι είναι όλο ενωμένο και θα σας το δείξω ακριβώς. Εδώ λοιπόν θα μου βάλετε το δερμάτινο σε αυτό το σημείο όπως το βλέπετε, λίγο πιο πάνω. Βλέπετε εδώ ενώσαμε το πλαϊνό και πάμε 1, 2, 3 με 3,5 τρυπούλες πιο πάνω το δερμάτινο. Θέλω να το δείτε αυτό καλά για να το κατανοήσουμε πώς ράβεται. Αυτό το κομμάτι εδώ θα πρέπει να φτάνει μέχρι επάνω και μαζί με τον γκρίκο να είναι στα 38 εκατοστά ύψος από κάτω. Αυτό θέλουμε. Άρα, εδώ και τι μου κάνετε τώρα στο ένομα. Πιάνουμε το θυλάκι εδώ και το θυλάκι από την άλλη σε αυτό το σημείο. Πιο κάτω θα κάνουμε άλλο κολπάκι, αφήνω λίγο νήμα. Και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο να ενώσουμε εδώ. Βγάλω και το μάρκερ. Μπορείτε σε αυτό το σημείο ή να συνεχίσετε με αυτό τον τρόπο ενώματος, εδώ και εδώ. Θέλω να μου πιάσετε αυτό είναι εδώ τη γραμμούλα, βλέπετε, εδώ. Ή αλλιώς να μπαίνετε μέσα και να βγαίνετε απ' έξω και να κάνετε αυτό το γαζί. Εγώ από το σημείο που είναι ενωμένο και αυτό θα προτιμήσω το γαζί. Θα μπαίνετε λοιπόν εδώ που είναι το θυλάκι από το πλεχτό, όχι από το πλαϊνό, και στο θυλάκι που έχει δημιουργηθεί στο δερμάτινο μέρος εδώ και προφοράτε με αυτόν τον τρόπο το γαζί εδώ και εδώ. Φυσικά εγώ τώρα δεν τα έχω όλα ενωμένα και βλέπετε μόνο μια μικρή λεπτομέρεια. Ο τρόπος ενώματος δεν έχει και μεγάλη σημασία, απλά γιατί έχει 3 ενώσεις εδώ, έχει μία αυτή και δεύτερη αυτή 2 και εδώ πάνω άλλη μία 3 που θα γίνει εδώ πάνω, καλό είναι εδώ να γίνει λιγάκι πιο ήπια, πιο minimal ένωση, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, ενώνουμε λοιπόν και το δερμάτινο και το επόμενο βήμα μετά από αυτά που σας έχω δείξει είναι να ενώσουμε την πλάτη στο πίσω σημείο και στο περιμετρικό που ήδη έχει ενωθεί κατά τώρα. Το τελευταίο που ενώνεται είναι το πάνω κομμάτι και λέω να πάρω την έτοιμη και να σας δείξω όλες αυτές τις μικρές λεπτομέρειες που πρέπει και εσείς να δείτε και εγώ θέλω πολύ να σας εξηγήσω. Λοιπόν, μαζεύω λίγο τον μπάγκο μου που έχω κάνει ένα χαμούλι και πάμε να δούμε όλες τις λεπτομέρειες. Λοιπόν, ενώσαμε το περιμετρικό μας, εδώ, γύρω-γύρω. Λίγο πιο κάτω από τις αυξήσεις για να μπορέσει ακριβώς να φαίνεται ωραία η κούρμπα από το φερμουάρ μας. Ενώσαμε πιο πάνω το δερμάτινο γιατί εκείνη η θέση του για να μπορεί να ανέβει σωστά σε αυτό το σημείο, περίπου 3 τρυπούλες πάνω από το ένομα του πλαϊνού.
Το επόμενό μας βήμα είναι, έχουμε βάλει το φερμουάρ μας πριν από το δερμάτινο, το θυμάστε, τη μία πλευρά. Γυρνάω πίσω και γύρω από το περιμετρικό ξεκινάμε πρώτα από εδώ που θα έχει περιμετρικό και θα ενώσουμε πάλι την πλάτη μας. Και έχει μείνει τώρα στο πάνω κομμάτι, αυτό εδώ, αυτό είναι λοιπόν το πάνω κομμάτι, εδώ, που πρέπει να ράψουμε σε αυτό το σημείο. 2 κολπάκια έχει. Θα ξεκινήσουμε να ενώσουμε πρώτα αυτό το κομμάτι και θα αφήσουμε νήμα σε αναμονή. Δηλαδή θα ενώσουμε το περιμετρικό με το κομμάτι εδώ του πλαϊνού. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη. Αφήνουμε σε αναμονή 2 νήματα και το αφήνουμε έτσι. Το επόμενό μας βήμα είναι να βάλουμε το φερμουάρ απτικής στο κομμάτι αυτό. Να μπορούμε να το ράψουμε σωστά, να ράψουμε και τη φοδρίτσα που θα έχουμε αφήσει ανοιχτή λίγο σε αυτά τα σημεία, είναι το κομμάτι του φερμουάρ, και μετά πάμε και συνεχίζουμε το ένωμα της πλάτης, που μπορεί να πάει μέχρι εδώ. Εδώ μπορεί να αφήσετε λίγο κενό για να βάλετε το δερματάκι από τη μέσα πλευρά αν θέλετε και να συνεχίσετε και από την άλλη πλευρά. Έλα κορίτσια, εύκολο είναι. Εννοείται το δερματάκι ράβεται, το βάζουμε εδώ. Έχουμε εδώ στο πλαϊνό που έχουμε βάλει ωραία το ημίκυκλο για να πιάσει ο ημάντας. Βλέπετε, είναι ένα πολύ ωραίο ημάντας. Και η τσαντούλα μας είναι έτοιμη. Είναι ένα κουκλί. Θα χαρώ να δω τη δική σας όμορφη τσάντα, αυτό το χιαστή σακίδιο, σε διάφορα χρώματα, πολλές ομορφιές. Δείτε και τα link που σας έχω ανεβάσει από κάτω για να δείτε πόσα όμορφους χρωματισμούς σας έχουμε κάνει. Και εγώ είμαι η Κατερίνα, μην το ξεχνάτε, και εδώ είναι το κανάλι της Handybrand. Και τι θα κάνετε? Εγγραφή, ώστε κάθε εβδομάδα να τα λέμε με ένα νέο ωραίο βίντεο. Φιλάκια πολλά σε όλους. Γεια σας!